σε περίπτωση που δω ότι ο άλλος τεντώνει πολύ χέρια, δεν μπορώ να πω μπροστά, υπάρχει και αυτό, ένα, κάτω. Νίκα. Εδώ πίσω. Άρα, το backstep πάει συνήθως μαζί με τον Νίκα. Γι' αυτό και το entry είναι το ίδιο. Και πάω να φύγω εδώ, ακολουθάει και θα ξαναπαίρνω για Νίκα. Καταλάβατε? Άρα. Πάμε τώρα να δούμε την αντίδραση. Πάω να φύγω για backstep, παίρνει χαμπάρι από κοινός, με ακολουθάει. Σηκώνω, κοιτάξτε, έχω δει το χέρι μου τεντωμένο. Πάω για Νίκα. Είμαι εδώ. Άρα στους 7-2 βασίματα, πρώτα στη διάθεση. Ακολουθάει πόσο κάτω, τη ριβέρ de la riva. Άρα, είμαστε εδώ. Πάρεις καταλαβαίνω που πάω για backstep. Ακολουθάει, σηκώνομαι, βλέπετε εδώ ένα χέρι πίσω. Κατάω, περνάω Νίκα. Σίγουρα. Σιγά παιδιά, ένα.